Άνοιξα. Πολύ καλό έζα. Άνοιξα. Νομίζω άνοιξα. Ω! Πίσω με glitch. Ω! Αυτό τσιτάρει. Με δευτούμε. Select. Για μένα. Κρουκ, βασιζόμαστε σε ένα μπρο. Όντως. Δώσε μου λίγο ένα λεπτό, ρε μπρο. Πού είναι? Αυτό μπροστά μου. Ναι, ρε. Ναι. Μπράβο ρε παιχτάρα, ήταν ευχαίρεια. Σκάσε ρε μπρο. Μου πες Βασίλη σε μένα μπρο. Δεν είχα πετύχει εδώ. Πού είναι τώρα, το άνοιξα ή όχι, για δείτε. Μπορώ να δω στο YouTube, δεν ξέρω τι παθαίνει, μου έχει κρασάρει. Αριστερό. Στα μούτρα σου, Τζόνι. Dead. Τα δύο. Εγώ τον έφυγα ψεύτη. Αυτός ο Τζον είναι πολύ καλός. Ισχύει. Ποιος είναι αυτός ο Τζόνι ρε μπρο? Γάμες πέτα ρε μπρο. Όσο Όπα. Το άνοιξες. YouTube το άνοιξες. Ποιος είναι αυτός ο Τζόνι ρε μπρο? Πότε βλέπω. Twitch κάτω. Όχι ρε. Πρέπει να φτιάξω. Τούμπα. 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 Κέντα. Μετά από αυτό κάνω restart γιατί το PC μου σέρνεται μπρο για το κόμμα. Όχι ρε, δεν θέλει stats. Κάνε F8 Open FPS. Πού είναι το Βενέτο ρε? Όχι ρε, αυτό Τι δεν κάνει? Μαλάκα αγχώθηκα. Περίμενε. Κέντα. Ω, τσιτάρουν ρε μαλάκα. Πού χάθηκες ρε? Πού να χάθηκα? Πού είμαι ρε? Εγώ παίζω. Ω αριστερό. Τέτρας. Τι μου έκανε ρε? Με σμόκαρε άλλος. Με σμόκαρε μπρο. Σε έχει δει την Τζον, ξέρεις. Δεν πρέπει να πικάρω ρε. Κρουκ, να σου βάλω πρεμίσιο, θα παίζει εδώ πέρα, μπρο. Ναι μπρο. Εγώ που θες. Δεν μου νοιάζει. Δεν ξέρω, γι' αυτό σου λέω. Απλά δεν παίζει πολύ. Εγώ παίζω όποτε παίζουν ο Τζόνι και αυτοί ρε μπρο. Βασικά Παίζω όποτε ανοίγω το PC μου ρε μπρο. Δεν παίζω γενικά με χέρι. Βάλε και στον ασέβα στον νόσο. Βάλε μας νος, βάλε μας. Και εμείς όταν παίζει ο Τζόνι παίζουμε, μπρο, να ξέρει. Α ναι. Το αφεντικό. Πού είναι ρε? Και δύο αριστερό. Δεξί. Κέντα μπιλείς. Μπορώ να καπτικάρω, δεν μπορώ. Κάτσε μαλάκα, τα έχω βάλει όλα εδώ πέρα στο γραφείο, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Εσύ ήμουνα με 39,8 πήρα τώρα. Ναι, και εγώ γάμισα τα 4 μέρες, τώρα έτσι είμαι. Και εγώ 4 μέρες γι' αυτό το έχω γαμίσει λίγο την μάνα. Ναι, εγώ σήμερα μπήκα. Ήμουν λίγο πιο καλά. Μόνο τα βράδια μπαίνω, μπρο. Ναι, εγώ φεύγω τη μέρα. Λείπω. Ο Μάτ και οι άλλοι παίζουν αρένα hop out ρε μάλακα με το Young Gun. Απίστευτο. Γιατί στεναχωριέσαι ρε μπρο? Με άφησες στο map ρε μαλάκες. Εντάξει ρε μάλακα, χρήμα. Και τι κάνω τώρα? Έστειλα το Discord στον Young. Τι κάνω τώρα ρε Τζόνι? Το σταυρό σου ρε μαλάκα, τι κάνεις? Όντως. F8 report, F8 report. Δεν έχεις F8 perms. report. Δεν έχει κανείς perms. Όχι. Κάτσε, έχω τέτοιο ρε, ελικόπτερο. Ναι, δεν βγαίνει, πρέπει να είσαι στο αεροδρόμιο. Πού τα ξέρει όλα ο μικρός μαλάκα. Το Report. δοκίμασα κι εγώ. Ένα brink στο MC. Α, να το ρε μαλάκα, αφού με βάλατε σε fight. Γιατί να κάνω αυτό? Δεν είναι fight ρε μάλακα, rank είναι. Ό,τι είναι. Ο Μανώλης, γιατί δεν μιλάς, φοβάσαι ότι θα σου σκοτώσουμε μήπως? 11 άτομα στο stream βλέπουν τον Τζόνι να τρώει χέντες. Κανένας, όχι τα έκανε, του πά. Ωωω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  Έτσι, Στείλ το stream εδώ ρε, να μπουν κι άλλοι, άμα να δίτες. Πού εδώ ρε? Πού είσαι? Στο Grims. Πού να είμαι, μα? Δεν έχω το link, περίμενα σου στείλω. Πού είσαι, Τζόνις? Πες του κύριο Κολέτη να κάνει λοιπόν. Πάρ' το άμα δεν... Να βγάλεις κανένα χρήμα. Πού εσύ? Ναι, γι' αυτό το κάνουμε. Ισχύει. Άμα ήταν για τα λεφτά. Α, καλά, τα άναψε ο Γκο. Πού είναι? Και δύο αριστερό είναι, ναι. Ρε, γιατί φριζάρω έτσι?
Κανένα ότι παίζει άλλος ασχέτως. Μόνο τις μάνες σας, ρε. Άστα. Τούρκος είναι ρε. Μας βρει της μάνας. Πως το τσιτεράσαμε να τζίσει. Α, πισερίκια είναι, μη στεναχωρείς. Μα ο Σέβαστος παίζει ρε μπρο. Δεν έχουμε πει με τον Ασέβαστο. Ποιος είναι ρε. Ο Ασέβαστος έκανε restart. Θα έρθει να μπει. Ποιος είναι αυτός ο τρίτος. Ένας αμάνος ρε μαλάκα, πού να ξέρω ποιος είναι. Δικός μας είναι εννοώ. Αριστερά. Όχι. Με βαράει μέσα τα goals. Άντε Μπράβο. μπρο να μπουν και άλλοι να παίξουμε 12 με τους άμανους. Θα παίξετε quest. Όχι. Πού να παίξουμε ρε μαλάκα. Το Μάκο που είσαι μπρο. Πάλι στο map με πέταξε. Βάλαμε μουσική, Τζόνι. Τζόνι. Κάτσε να κλείσω τα clips. Να... Έχω full FPS. Τσιατού, το ορκίζομαι. Τι, δεν βλέπω τι γράφει. Δεν είμαι καλά. Δεν παίζω ρε μπρο. Μπάγκαρα. Τι! Εντάξει, καρκίνο στον παππού του τον νεκρό τον μπούστι ρε μαλάκα. Μάλτα ρε ο άμανος. Γαμώ το gain. Όχι ρε μπρο. Καλό παιδί. Τι να παίξουμε έτσι του. Καλά, εντάξει, θα τους γαμίσω την οικογένεια μπρο άμα με ξαναλθάρουνε. Βούλωσε το ρε μαλάκα λίγο. Πω. Άλλο. Μιλάς μπάσταρδο. Μόνο μιλάς μπάσταρδο. Όχι αυτός ο τύπος ρε μαλάκα. Ο μπήκε στα μάνα σου. Νος. Ωπα ρε, πώς είναι αυτή ρε, έλα ρε. Θα μπεις να παίξουμε ρε μπρο. Φρίζεις. Ναι, έχω πει. Έχουμε μπει ρε μπρο, απλά... Ωραία, μην κάνεις άλλο looking for match ρε μπρο. Τι να... Κάτσε. Αφού έχουν μπει τα Μέχρι παιδιά. να... Με Μοριέντζ να παίξουμε, όχι με Γκαμπρίλ. Με όποιο και να παίξουμε ρε Πώς μπρο. είμαστε ρε. Έχει Είμαστε πολύ delay το stream σου Κρούκ, έχει πολύ 7. delay να ξέρεις. Ναι, εγώ το έχω βάλει επίτηδες. Συμστά. Και το έχω ρε μαλακά στο δευτερόλεπτο. Μας κάνουνε πακέτο. Εσύ μου πες να ανοίξω μπρο. Εγώ παίζω με stream στην αρχή μου. Α, είναι 2 λεπτά πίσω πρέπει να είναι. Τι έλουσα τώρα όμως. Κάνα 2 λεπτά τώρα το έχω βάλει. Ναι ρε μπρο, τι είναι, κάτω τα βλέπουνε που είμαι. Γιατί νομίζεις θα κάνουν streams να έπρεπε μάλακα. Τζόνι, πώς είναι η Μοριάνιτσα. Παλιά μας το 12 κάνουν και 12. 12 η Καπεβερντεάν. Κάπε Βερδέαν. Δηλαδή να μπούμε. Έπεφ καρκίνο στον παππού του. Μπείτε άμα θέλετε. Αλλά είναι βγαίνω από το Roblox, μπαίνουμε. Μας σβήσανε. Όχι με βγεις, θα παίξουμε άλλο ένα και μετά. Ρο- Δεν θα βγεις μπρο, θα παίξουμε άλλο ένα και μετά. Θέλω να πέρασω στο γυαλιά ρε μαλάκα αρχίδι. Μαλάκα, Άγιε, 19 χρόνια παίζεις Roblox ρε μαλάκα. Ο δηλαδή. Roblox. Πω ρε μαλάκα Squid Game παίζουμε με 10χρονο κολλό στο σπίτι. Κολλόχοντρε. Γάμο το μουνί της μάνας σου. Γάμο το θείο του τρίποντο του Σαμαραμπούκο. Ένας. Δεν είναι καν θείος μου ρε που δεν αζγεί. Ναι, λογικά. Το θείος μου. Εγώ δεν τρεπόμουν να μιλήσω στη θέση σου. Άμα είχα γιατί τον τρίφωνο. Δεν είναι... Καλά εντάξει. Γάμο ότι μου χάρη στα φρυδάκια και την Γεωργία την Παπαδονίου την πουτάνα. Μπράβο, είμαι σαν όνομα της μάνας μου ρε μαλάκα. Τζόνι, μην κάνεις Αλλά άλλο. έχει stream ρε μπρο, αυτό είναι το θέμα. Σιγά, δεν νοιάζει, θα ρε το μαλάκα, κλείνω εσύ στα δεν μου το αρχίδια μου παρακολουθείς. ρε. Βουλώσω τώρα, Ο μάλλον. Τζόνι πρέπει να το ανοίξω. Όχι απλά Τζον είναι μπάσταρδος ρε. Άρα ξέρω. Θα με βρείτε όποιον θέλετε. Και εγώ βρίζω τον Ασέβαστο και τη Εντάξει, μάνα. ο Μανώλης με βρίζει εμένα, οκ. Ποιος δεν αντέχει την πίεση και το κάνει αυτό ρε μαλάκα. Μάνος, ο τσιά του. Ο Τζόνι. Ο τσιά του. Ποιος... ο τσιά- Τρέιτ. Μπρο, ναι. Έφερα να το δείξει. Τζόνι θα πάρεις κανένα kill. Μπρο, τι... Τους έχω γαμίσει ρε μπρο. Ναι. Λογικά. Τρώω μια σφαίρα από barcode, τι μου λες τώρα. Κλάψε, κλάψε. Έτσι είναι. Έλα πουτάνες, Έλα γαμιολί. γαμώ την Πάτρα. Γαμιολής. Αν αλλιώς για μόνο, Ακούω, Γαμιώ την Πάτρα. Τζόνι, τι είπες? Τι έγινε, ναι. Τι είπα. Τι είπες, Τζόνι?
Το λίγδα. Πάμε να τους γαμίσουμε ρε μπρο. Κοίτα αυτά τα τρία λεπτά. Να μ' αφήσεις. Ποιος είναι αυτός ο ήσυχη, έξυπνος Γιώργος, ρε θέλω. γαμώ τη μάνα του. Αν με ακούς μπάσταρδο γαμώ το μουνί που σε γέννησε. Τι ακούω ρε. Τι ρε. Δεν έχω GTA καν, bro. Το έχεις διαγράψει. Ναι ρε bro. Για Να delete. μ' αφήσεις ήσυχη θέλω. Α, Ο το να Πόντιος, το άκουγα. bro, ο Πόντιος Πιλάτος σε ψάχνει, λέει ο Quest για Βενέτο. Τι ακούω ρε. Σε Να κράζει. σεβαστέ. Σεβαστέ. Ναι. Κάνε κάτι μπρο. Γαμώ τον Ας σε- αντιχριστό σου. Ασέβαστε. Παρακαλώ. Δεν σέβεσαι τίποτα ρε bro. Ασέβαστε. Έλα ρε. Κωστάκη δεν το περίμενες. Ακούγονται όλα, αδερφέ, όλα ακούγονται. Όχι ρε. Α, τώρα το τσιέφι πέσαμε όλα σε είδα. Big man, sorry, Με ποιους παίζετε πιου-πιου. Στον καλύτερο Πες ρε σερβερ. βλάκα με τους Έλα bro, εγώ παίζω με τους τέτοιους Ο Τσιάτο τώρα θα μπει να παίξει με την Πάολα μαζί παρέα. με αφήσεις εσύ. Εντάξει ρε μαλάκα και του. Βάλτε να κατεβαίνει ρε μπρο, παρά 10 είναι και μισή να σε μέσα ρε μπρο, εντάξει. Αυτό. Ναι ρε. Ένα δεκάλεπτο είναι το... Πόσα έμαγα, 100 GB είναι σιγά. Αν το βάλω τώρα θα παίζω 5 ώρα. Ούτε καν μπρο, μες τα όνειρά σου. Τι λες ρε βλάκα, μια μισή ώρα μου κάνει να κατέβει. Πετάτε σε Τι γραμμή έχεις? 130 πιάνω, έχω κρυφτάρει και πιάνω 130 για κάποιο λόγο. Κωστάκη ότι κούμποσα 20 ντολμαδάκια τώρα και είμαι Κούμποσες. έτοιμος να παίξω. Τι κούμποσες. Κανόνισα με χάτζε 12x12, ελάτε μισή. Θα τις στάρουν όλοι Τώρα. αυτοί. Μάλιστα Δεν αφεντικό. πειράζει, ρε. Αφεντικό, μπαίνω αμέσως, μπαίνω, συγγνώμη, έτσι έχω αργήσει, συγγνώμη. Τελειώνω το Roblox και μπαίνω. Έλα ρε βλάκες! Όπα ρε, τι Ανοίξτε κάποιο σκηνή τώρα, μη σας σπάσω. Λες το live του Γκρουκ στο YouTube bro. Ποιο? Μου Ρε, χαμηλάδες. ποιο live στο YouTube ρε, με τη λέει θα το βλέπω μπάσταρδα! Τζούνερ ομπρέλα. Είπες, Τζούνερ έλα. ομπρέλα. Σου κάνω εγώ κοινή ρε, έλα. Μην φωνάζετε παιδιά, Ομπρέλα, μην bro. φωνάζετε. Ναι, ανοίξτε μία κοινή όμως, μάγκες. Ένας ρε! Κάμα τις Ένας, μάνες, ένας, θα το βάλει. Το φάγαμε τον DC. Sorry ρε. Κάνετε τι τα... Σκουπίδι! Σκουπίδι της Σκουπίδι κοινωνίας. της κολάσεως! Σε σπάσω. Θυμάσαι μπρο. Στα δύο θα σε σπάσω. Εσύ έπρεπε να το βλέπεις αυτό το κομμάτι bro. Πουτάνας, γε. Μιλάει έτσι ρε. Θα πάμε Ω, MC. ο νος. Ναι. Και να μιλάω ρε πουτάνας, γε. Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Κάμε την Αλβανία όλοι να καείτε ζωντανή ρε μπάσταρδα. Ρε μπρο, τι βρίζεις, Πόσο πόνο σερβικό ρε. Γιατί βρίζεις, έβριστα ρε μπρο. Τι λες τώρα ρε μπρο, πας καλά ρε μπρο. Γάμο Όποιος την πάντα. Όποιος έχει Γαμώ την αλβανικό πάτρα την αίμα. πουτάνα ρε. Κάτι μένε Όποιος μπάσταρδε. έχει Γαμώ την πάτρα, όποιος έχει γαμώ την αλβανικό πάτρα, αίμα, γαμώ την πάτρα, γαμώ την μακάρι καρκίνο 4ου βαθμού. Κανένας δεν έχει αλβανικό αίμα. Όλοι τουρκικό έχουν. Όχι, σέρβικο έχουν. Καρά μας Σέρβικο έχει έχουν. καρκίνο. Μακριά. Σέρβικο έχουν 20 σοβάρι. Καρκίνο στο κόλλο Κάτσε σου, λίγο, κάτσε λίγο. μπάσταρδε. Σέρβικο έχουν 20 Τώρα σοβάρι. ο Κρουκ Όντως είναι κάνει το live σερβικό. το Big Mans. Ναι, ναι. Ναι, ρε. Μπρο, δηλαδή δεν σέβεσαι το live σου. Όχι. Ο Τζόνι Δεν το μπαίνει. σέβεσαι. Ο Τζόνι Να μπαίνει. ακουγόμαστε δηλαδή στο live. Και ακούς ένα 14χρονο χοντρό παιδάκι. Δεν ακούγεστε. Μπορούμε να δούμε αν είναι κάποιος μέσα στο live. Ξέρω εγώ ποιοι είναι. Αλήθεια, αν είσαι γάμο του μόνο της μάνας σου. Να παίξουμε ρε μαλάκα. Είναι ο μόνος τρόπος για να του μιλήσω και να έρθω σε επαφή μαζί του. Περίμενε, Τι τράκος είναι αυτός ρε. Extreme. Καρκινοπαθείς εκεί μέσα παίζουν ρε. Με μηχανάκι, με μηχανάκι ρε. Τι PMC ρε. Πορτογαλία, αυτό είναι το pet μας. Πες μου μπλούζα, πες μου μπλούζα. Ρε μαλάκα μου λέει only premium user ρε μαλάκα, λες και είναι browser. Είμαι εγώ να σας πάρω, έλα. Πες μου Στο μπλούζα, νοσοκομείο Τζόνι. είμαι. Κουράστο. MC's back, Vayne. Θα με Φυσικά κάνει είναι ένα back. break. Να φούρδαμε εμείς λίγο. Έχει κάνει sperms από εδώ μέσα. Σε ποιο νοσοκομείο το Σάντι ID. 7, Σε τρολάρι, μην τον 9-22. ακούς, τον Άγιο ποτέ. Μην τον Στα ακούς. αρχίδια μου, Τον ρε. Άγιο. Αδερφέ μου, κάνε με ένα bring ρε μπρο, μπράβο. Ακούς. Ναι, κάνε με ένα bring. Πες μου λίγο μπλούζα ρε Κάνε με κάποιος. ένα break στο Να MC. τη βρήκα, τη βρήκα. Ωραία, γκουσγκούνι που Τι είναι είσαι. αυτός ρε μάνα. Θα με κάνεις ένα bring στο MC αδερφέ.
Μ' ακούς? Πω, πού με έστειλε ρε μαλάκα καθυστερημένος. Η Junior. Το λένε σου ρε μπρο, αφού τσιτάριζε μπρο πάλι, άντε. Ναι ρε. Ισχύει μαγκές. Ακόμα email δεν μου έστειλαν για το code και για το όνομα, να ξέρεις. Μπορώ να ζω το Σουζάνο άμα θέλεις, σου ξαναλέω. Δεν λέει. Μα τι κάνει Άμα δεν αυτός έχω- ρε. Την Ελένη μου, την αγαπημένη, δεν γίνεται. Προς το παρόν θα μείνουμε μαμά. Αργότερα μπορεί να γίνει κανένα... Κάνα περίεργο. Ναι ρε μπρο, άμα τσιτάρουν όλοι, τι να κάνω, κάθομαι. Κωστακιώτη ζεις. Ζω και βασιλεύω. Ακόμα μαγειρεύεις. Όχι, απολύθηκα πριν. Έλα, Σχεδόν ένα Γκουστούνι μήνα. ήρθα. Και τώρα. Πού είσαι ρε μαλάκα? Απολύθηκα μπρο, τώρα αράζω λίγο, θα βρω μια δουλειά. Έλα, Σιγά είμαι από τον σιγά. κάτω. Είμαι από τον κάτω δρόμο, κάτω έρχομαι στον πάνω. Έλα. Εδώ είναι Κάτσε, creeps, μην τι να δώσεις, κάνω. Περίμενε, έρχομαι κι εγώ. Μην το δώσεις, όχι. Ερχόμαστε κι Δεν είναι εγώ. κανένα άτομα η κρύψα. Είναι 3 άτομα νομίζω. Μπορεί να με πάει μας κάποιος σε ένα προτείνει, map. Α, έλα Όχι, Σταύ. ο Μένης. Μα Όχι, τι ο Λάσης. κάνουνε ρε μπρο. Σταύ. Έλα, μπράβο, ωραίος. Είσαι μάγκας, το κατάφερες. Πάρε αυτό. Έλα, αγόρι μου. Είναι μονοθέσιο, πάρε το εσύ. Θα με πας και Ωραία. μια MC ρε μάγκα. Αυτό εδώ, Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? πάρε το. Το Lego. Είναι αυτό το πέντρε μαλάκα. Κασωμένε ρόζο. Γάμισε τα για το Εδώ είναι το σκουπίδι. Ρε μαλάκα, κάνει εντάξει εδώ? τώρα. Και πού πάω MC? Junior από τελικό. Σχεδόν. Μπρο, αυτό γιατί πάει έτσι? Μπρο, εγώ θα πεθάνω εδώ πέρα με αυτό το μάξι. Πείτε μου ότι θα παίξουμε με τέτοιο πέντε. Ρε Ε, μαλάκα, Γαμάει, αυτό μπρο. είναι, αλλά εντάξει να σου. Γαμάει το Έτσι παιδάκι. φορές ο Πούτσα μου. Έλα ρε Τίνο. Κάτσε. Ήταν ήδη παραπληγική. Αλλάξε σερτόβερ, λέει, όντως είναι πολύ κακό ρε μπρο. Ρε μαλάκα, με 600 χιλιόμετρα πάω μπρο. Ένα παιδάκι μου λέει: έχω χαμηλή βαθμίδα, δεν μπορώ να σε πάω στο MC. Έτσι με είπε και εμένα πριν. Του Πού λέω: είσαι, πάνε ρε? στο MC και κάνε με bring απλώς. Πες του κάτι Πού γιατί είσαι, θα σε πάει. Μου έδωσαν οι κρύψεις, αποδέχομαι ή όχι. Περίμενε, Όχι, περίμενε. όχι, περίμενε. όχι, όχι. Με έκανε το αλάνι. Σε έκανε. Ωραία, πάμε όλοι. Ναι, ρε, Το κάτσε. κατάφερε, ωραία. Decline. Είσαι μεγάλος, είσαι Μπρο, φοβερός. χάλασε Δεν το σ' αμάξι ακούνε, που δεν μου σ' έδωσες ακούνε, γάμο. Να δώσουμε αυτούς τους σερμπερ, πολλοί είναι. Ο άλλος λέει λοιπόν και στέλνει bring στο MC report. Γαμώ τους creeps που με δίνουν ρε μα τα μπάστα. Αυτούς Έλα, σερμπερ, είμαστε όλοι εδώ. Ναι. Όχι, δεν είμαι ρε μπρο, μου χάλασε το αμάξι με τόσα χιλιόμετρα που πάει. Κάνε report λέει ο άλλος στο announcement ρε, όποιος θέλει bring MC report. Να μ' αφήσεις Brotherhood, εσύ, ρε, Report εσύ, bring θέλω. όσους θέλετε. Αυτή είναι πολύ καλή. Brotherhood. Αυτή είναι πολύ καλή λέει. Και μου σπαμάρουνε, μπρο. Εμένα. Μαλάκα Τζόνι, η Μοριένσε και οι άλλοι δίνουν μεταξύ τους Οι φαΐ. Brotherhood ποιοι είναι Είναι Brotherhood BH. ξέρουμε. Μίλησα με Χάτζ. Με τα Brotherhood. Ποιοι είναι οι Brotherhood, ξέρουμε. Κρύψε μου πεις τα αρχίδια, φιλέ. Μα δεν ακούμε κανένα. Μίλησε με το αφεντικό Τζόνι, μάγκες. Με δίνουν BH γαμώ το σπίτι τους Γιατί δεν γαμώ. φοράμε ρούχα All Stars, ρε μαλάκα. Αυτό λέω κι εγώ ρε μπρο, γιατί πες αυτές Πόσο τις Τζόνι, πίπες. έλα Γαμάνε ρε. Δεν πειράζει, αφήστε αυτές τις πίπες τώρα γιατί δεν τα έχω τα All Stars, τα διέγραψα. Αλλά είναι και αυτά, ρε. Πλάκα έχουμε. Μη περίμενε να... Σαν μίξες Κοίτα είμαστε. με σπαμάρει τον μπάστα που με Δες και σπαμάρει. εμένα, ρε μαλάκα, τον Brotherhood. Δώσε με αυτά τα ηλίθια, ρε, να με σπαμάρουνε. Αυτό δώσε. Junior 2 μισήν. Ένα με... Δεν με έβαλε εμένα, δεν έχω job ρε μπάσταρδα. Μη φωνάζεις, 8 με ρε. 15. Κωστακιώτη, έλα αριστερό, μπρο. Πάω δεξί εγώ, πάω Με δεξί. τον Κωστακιώτη. 9-15 Ένα live. Πούκονε. Έχουμε 10 live ρε μπάσταρδο. Δεν έχει ούτε ένα σου παίζει, Έχουμε live και στο YouTube. Κάτσε. Κασωμένε, μπαίνω στο YouTube. Άμα πεθάνεις, σε έχω δώσει μπαν. Για πλάκα πεθαίνω, έχω να παίξω 9 μήνες. Μου Και τα τρελάς. δας. Και τα δύο. Πέθανα από δεξί. Τι με έδωσε, μπρο. Με έδωσε το αριστερό. Πέθανα. Με έδωσε μπαν, δώσε Δεν μπαν. σε βρίσκω στο... Δώστε να, δώστε. Ω, Έδωσε μία. Μας Ω, έχεις μάγκες μάγες. μου. Και εμένα. Βάλε που job Johnny 9-15. Μοριέντς αυτή είναι μπάσκετ. Ρε, τι είναι αυτό εδώ το αμάξι? Μαλάκα που σ' ακούω τα Δεν είναι αμάξια. ρε. Μοριένσε ρε μπρο. Δώσ' το άμα σου το Μοριέντς. Ποιο είναι καλό όπλο, Τζόνι, δεν ξέρω τι να παίξω, ρε μπρο. Τζόνι, Έλα. ένα όπλο. Πες μου, ποιο. Δεν είναι 15 άτομα. ρε μπρο. Iron Wolf. Μπήκε ο Ντίντο Πουτσόχοντρος. Ποιο. Ποιος θα μου δώσει όπλα, μα τέτοια? Τι μου λέει ο Τζόνι, ρε. Τζόνι, ποιο όπλο. Το Iron Wolf ρε μπρο, το Iron Wolf. Iron Wolf. Πού είσαι, Τζόνι? Τι μου λες, ρε μπρο. Τι όπλα είναι αυτά. Τότε ρε. εσύ ρε, εσύ που τα λες αυτά βολώσέ το λίγο.
Κέντανας, Ο στο Τίτο mid. είναι ρε. Σταμάτα. Κέντρας. Τίτο, πάρ' το πουλό. Ρε βλάκα, βουλούσε Έλα το. ρε μαλάκα. Δώσε το πουλό. Δεξί. Τρώω μία. Πάρ' το κάρτο δεξί. ρε. Κρούκας, άσα. Δεν- Κρούκο, Πένας. κρούκας. Πέθανα. Πήγαινε. στο καρκίνο. Μήκανε. Δεν πεθαίνει, τάγκαρε. Ωου, Αριστερό μπήκανε. κοντρολά. Δεν ήταν αριστερό. Κοντρολά, μία σφαίρα τούμπα. Φέρα κάτι φαλιάρες. Υπάρχει και μία και εμένα μπρο να ξέρεις. Κάντε με ένα ρευ. Πάτσα άλλη fight και δεν με κάνει revive ρε μαλάκα. Ξαναπες τώρα Τζονι πιο όπλο. Το Iron Ball ρε bro, το Iron Ball. Όχι! Για Τζόνι, δώσε μου ένα όπλο ρε. Ποιο είναι Α, αυτό το για με λίγο, Iron πες Wolf? ρε μαλάκα. Θα με τι κάνει. φαίνεται, Σκοτώστε με λίγο και κάντε με revive ρε. Δεν το έχεις αυτό το Iron Wolf να ξέρεις Τζονι. Το Mi 4α1 κάτι είναι ρε bro, ένα κίτρινο. Τζόνι, σκότωσε Πήγα μία και μιας κάνε εγώ να revive παίξω τώρα. άλλο. Και πας έχω στο με- κακίνο στη γιαγιά σου. Δεν έχω medkit. Μας αντίσει. Ναι, δεν έχουμε όντως. Κέντανα στο mid. Δίνεις και τα πιο, πέθανα. Καρκίνο στο Κάθομαι μάτι. Αριστερό, αριστερό. Ω, στήσου. Mid. Καλύψτε δεξιάνες, μάγκες. Εγώ είμαι δεξί. μην Εσύ που αγχώνεσαι. είσαι πίσω, φάει με λίγο ρε μπρο. Πώς το Είμαι κάνετε, πίσω. Χέτα, γίνει χέτα, revive. τάγκαρε. Δεν το δεξί. Περίμενε. Δεν το δεξί. Όπως παίζω Κοίτας με- αριστερό. Μούτρο είναι τζάμπα. Στην Κοίτα, κάμερα, κοίτα, ρε μαλάκα. Μπράβο. Ασχήμου. Ήμουν αφικέ, παίζω. Δεν Να δώσω. Το έχω το καρύ. Αριστερό, πρόσχε. Με έσβησε. Χριστόφορος. Τσολάκης. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα γίνεις πιο άσχημος, μπρο. Να μ' αφήσεις εσύ. Ποιος θα μου δώσει όπλο ρε. Χάνουμε Με και κερδίζουμε τιμωρέναι, τώρα. Με μωρένσε ρε. Μιλάω. Κόβουν με άλλους τα ζώα ρε. Ναι ρε. Δώσε μου ένα όπλο ρε. Τι το κλείς την κάμερα ρε βλάκα. Πω τώρα σε είδα. Τι δώσαμε fight και δεν είμαι. Ούτε εγώ. Όχι, δεν δεν δώσαμε. δώσαμε, τι δώσαμε δώσαμε άλλους fight. τα ζώα. Όχι, bro, ούτε εγώ είμαι, δεν με έβαλε. Που δίνουν οι creeps bro. Να πάνε να Κρύψει γαμηθούν. ένα αρκετή νομίζω, δεν Όχι, ξέρω. ρε. 3, 4, Αρκετή είναι ρε. Πολλά. 5. Δώστε ένα fight μέχρι να βγουν κι Τζόνι, άλλοι. πού ρε. είσαι ρε μπρο να μου δώσει ένα όπλο, μη σε γαμίσω. Πάλι ρε γκουσγκουνι, πάτα escape. Ρε μπρο, πες το μη δίνουν με άλλους ρε μπρο. Ποιος έδωσε. Πάτα Θα daily τσιτάρουν όλοι αυτοί μη δίνετε με άλλους Ναι. μπρο. και πάτα μετά? daily kills. Μπόλι, Λέει. ρε. κάνε με move. Κούραση. Πού να σε κάνω ρε. Πω πω. Θα τσιτάρουν όλοι αυτοί μπρο, μη δίνετε με άλλους. VIP λέει ρε μόνο μαλάκα, μόνο. τι λέει. Τι, κρύψα τη Έλα, στάρνε. δεν ξέρω μαλάκα, έλα. Δεν φτάνει το όπλο μου, το πιστεύω. Έλα που 45 άτομα είναι ρε μαλάκα. Ωραία, κάτσε να τους πάρω κανένα όπλο Θα μετά. φάμε slay τώρα. Πουσάρετε. Ο Ρε Λίμιτ μπρο, με εσύ τώρα ποιος είσαι εδώ που κάνεις τα κόλπα σου εδώ μαζί μου. Κέντανα στο mid. Μπρο, γιατί με δίνει ο κοντάκος μια Με σφαίρα. έδωσε ρε, και μπρο. εμένα, άραξε. Ναι, δεν είναι με Α, έδωσε καλά, μια δεν σφαίρα. πάρουν, Καλός, δεν καλός. πάρουν αυτοί, ο κοντάκος και εμένα αυτός με έδωσε ρε μπρο. Σιγά, Μούτρο ρε. τρεις. Σας λέω, Μίκο, Μούτρο τούμπα. Σε ένα πέκετα να αράξετε. Ρε, που... Όχι. Κοίτα ρε μωρές, τι κάνω ρε μαλάκα. Στείλε Ρε, λίγο. δεν μπορώ να σας πάρω λέω, αυτό κόψτε που μόνο μου Μοριένσε ρε μπρο. Κάτσε στο Μην λεγόμενο. δίνετε με άλλους. Έχω στείλει εγώ. Με αυτό πολύ το καλά. pet, με αυτό το pet zone δεν κερδίζουμε να ξέρεις bro. Εσύ Όντως. μπρο, το πέτυχε ένα, ξέρεις όντως. Το pet φταίει Τι μπρο. λέτε, Είναι όντως μαλάκα. πολύ μάπα. Και το job. Ωραία. Ισχύει. Γι' αυτό Ωραία, μιλάω αυτό τώρα. άλλο. Έχω 15 όπλα πάνω μου τώρα ρε μαλάκα, τι κάνω. Βάλε κάνα all stars στην Θα πατρίδα. βάζεις πάτο σου. ρε. Σταυρός. Α, και ό,τι έχω βάλει στο armory. Σηκώνε χέρια, αυτό Όχι εδώ. μπρο. Να πάω τώρα λες. Δεν Ε, τελείωσε, σηκώνε χέρια. όχι ρε. Ρε Όποτε... μπροστά το παππού σου το μάστορα είσαι ρε μαλάκα. Η Μοριένσε που είναι ρε μάγκες. Μη δώσετε άλλο fight ρε, περιμένετε Μοριένσε. Βάλτε τα παλιά τώρα. Δεν βάζουμε Γιατί αυτό εδώ. έχω 4-3 τόση ώρα. Δεκα φορά βάλε μπρο. 4-3 λες να παίξω εγώ. 16 Όχι, όχι, 5-4. Σε map 5-4, ποτέ 4-3. Κλασικό 16-9 παίζω εγώ. Δώστε ένα Μοριένσε. 16-10 μαλάκα, να ξέρεις. Ό,τι Το καλύτερο. δίνουνε θα τους γαμίσουν την οικογένεια, μπρο. Γράψε το Χάτζο Τζίρι το πλάκα τώρα. Τι Μου κάνει. δίνουν οι ομερτά μπρο, τον πουλο. Ομερτά, γαμώ το Όχι, πάνω. όχι, όχι μπρο. Γράψε τον στυλ το μήνυμα κάποιος. Κάτσε. Ναι, δίνουν με άλλους γιατί τρώνε πουτσα μαλάκα. Να σου πω, χάνω όπλα ή όχι. Ναι. Χάνεις. μπρο. Δώστε με τον τέτοιο δώστε μάγκες, με το Θέμη. Mr. President. Γιατί παίζει ο Θέμης Γιατί εδώ. πες εδώ. Αχ, ρε, Ντίντο, Ναι, πίσω. πήρα τηλέφωνο τώρα, του λέω, Θα πάρω τηλέφωνο τον αλήτη να το πω. και μου λέει ναι Ή μπρο, το... Έλα για All Stars μου λέει. Θέλετε να πάρουμε All Stars. Μου λέει να πάρουμε All Stars μου λέει. Ωραία, πέστουνε να το κάνεις. ναι μπρο. Έλα. Τι είπες Έλα μαμά? donate μου λέει. Έλα πάω να το κάνω rename. Πες το, μην το, rename, όχι τέτοιο. Rename, μπορεί ναι. εντάξει. Δεν είναι. Και Ρε μπρο, τι κάνουν οι ped... Μοριένσε μπρο μια Ρε, ώρα. σταματήστε, τους έδωσα μήνυμα. Το ped, βάλτε
το γκρι το ζιβάγκο, μπρο. Γκρι ζιβάγκο είχαμε πάντα, όχι μαύρο. Ο Ωραία. Κωστακιώτης Κόψτε είναι αυτός τώρα, που αυτή- μιλάει. Αυτή με το BH είναι. Έλα. Ωραία, είναι, δώστε bro, τώρα που φτιάχνουμε δεν- πέτς, μάγκες. 15 άτομα, bro. 15 άτομα είναι ρε μπρο. Δεν είναι Να πω του Χάντα πάμε στο Αυτή είναι team που τσιτάρουν όλοι απλά. Εντάξει, Δεν ρε, μπερδεύεις, δεν εννοώ τι είναι ρε μπρο. να παίξουμε απλά, ρε, bro. Klein mine. Αυτό ακριβώς. Λες και Πες με άλλοι δεν σοβαρά. τσιτάρουν. Κάντε με το κοπέλο, δεν ξέρω. Θες τι τρώω. Πω, τι έφαγα, ρε. Αντικεφαλής, ρε, δεν κι τι εγώ, κάνει. κι εγώ, bro. Άντε χαμη... Όμπο, όντως δεν είναι να παίξουμε. Μπρο, όντως. Όντως δεν Σας είναι. το λέω ρε μπρο. Όλοι έχουν δώσει αριστερό. Αν όλοι Τελείωσε δώσετε το κύριε, αριστερό, πρέπει bro. να κάνουμε κάτι. Έτρωω μια σφαίρα. Εγώ μια σφαίρα, μετά μια σφαίρα 3 άτομα. Κοίταξε πάνω τα άτομο δύο. μπορούμε. Και τα 3. Ασωμένη. Πέθανε. Ω, κασωμένη. Μπιλιά, Αδερφέ μου. μπιλιά. Αυτή δεξιά φάγανε τον Τίντο Special, μαλάκα. Όχι, ρε, σιγά. Άμα μπει ο Ντίτο. Ντίτο Να να σου βάλουμε τον Ντίτο γαμίσω. να παίξει. Να τους κάνει λίγο. Όχι, δεν έχω καν PC ρε μπρο. Μπήκα εδώ μέχρι να φάω μπαν. Ναι. Κάνω speedrun. Πήγα εδώ μέχρι. Τι έγινε ρε, φρίζαρα. Κράσαρα. Όχι. Όχι. Επειδή δεν έρχονται καθόλου τους Μοριένσε, μπορεί να παίξουμε λίγο σαν άνθρωποι ρε μπρο. Πώς να με φρυζάρεις, εδώ έχει κάτι δράκους ρε μαλάκα. Αυτός γιατί, ρε μπρο, γιατί έχουν όλοι άποψη λόγω εδώ μέσα. Ρε βούλος όντως εσύ, όποιος γουστάρει. Αυτός είναι το αφεντικό σου, να ξέρεις. Αυτός που μίλησε είναι το αφεντικό σου. Ποιος Να ξέρεις. Ο Ο Ζήνο. Το Ραζάο. αφεντικό σου είναι, μπρο. Εντάξει, Κατάλαβες τι το. συγγνώμη αυτικό. Θα το ρωτάς για να Συγγνώμη. μιλάς. Αν πεθάνω, τα χάνω τα items. Ντίτο, κλείσει την κάμερα, ρε, bro. Κοίτα ποιος μπήκε. Ρε μαλάκα, τι το, δεν το στήσεις ρε μαλάκα. Το βεστάκι από τους All Stars ποιο είναι, ρε. Ντίτο, τι έπαθα τα δόντια σου, ρε, bro. Έκανε έτσι. Μου τα σπάσανε μπρο. Χάμισε τα, bro. Τις άρπαξες. Ναι, ήμουν πολύ keyboard warrior και τις έφαγα. Πάμε βουνό Ντάλτον. 2,78 είναι Κωστακιώτη. Πάμε βουνό Ντάλτονς. Το βρήκα. Ναι, ναι. Τζόνι, να σε ρωτήσω το κάτι ρε φίλε. Έτσι, μπράβο. Την μπέκα. Δείτε τι κάνετε πάλι μάγκες. Είστε ζόμπιος το κάνει αυτό πρέπει να ξέρετε. Εγώ γιατί είμαι στο MC Γιατί ακόμα. λίγο είμαστε All Stars και πάνω δεξιά λέει impostors. Εντάξει, Θέλει, δεν πειράζει τώρα, αφήστε το. θέλει reload. Απλά πάμε μετά βουνό Ντάλτονς. Ποιος, εγώ 5 δεν έχω φτιάξει ακόμα. Πού να το ανέβεις εσύ το βουνό βρε μάλακα χοντρέ. Κάτσε, Ρε ρε. μαλάκα. Μπρο με δίνουν magic bullet μπρο. Κωστακιώτης που είναι? Χαίρετε να σου. Εγώ είμαι όπου να είναι. Α, δεν. Άμα σας το δώσουν αριστερό πείτε λίγο. Τσιτάρει ρε μαλάκα. Πάμε. Έχουνε μπει αριστερό, Να, bro. ήρθε. Χαίρετε καλώς. Εμένα πήγες. Θέλει να στο Μούτρο ένας. Καλά. Αριστερό Έχουμε μπήκανε. μπει από παντού ρε. Dead κι άλλο στο αριστερό. Κάτσε εκεί, Να κάτσε δώσω. στα μποξάκια. Κάτσε στα Καλά, μποξάκια. γαμώ Μπήκε το αριστερό, μix, αριστερό, μάλιστα. αριστερό, αριστερό. Θα πεθάνεις. Για dead κι Πίσω σου άλλος. δύο, πίσω σου δύο. Το πει. Ω, πίπα κόλλο ρε. Όλα καλά. Έλα που θα πάει για το άλλο το πρώτη ώρα από τον μπάσαρο. πειράζει ρε μαλάκα, δεν πειράζει. Τι θα φάγω, πώς κάνω quit fight ρε. Leave fight. Ναι, και δεν σε κάνει revive. Ποιος Μια έχει ώρα. κολλήσει ο Κωστακιώτης? έχει Δεν με κολλήσει. κάνει quit fight, εγώ έχω κολλήσει. Είμαι στο MC. Leave fight, leave fight. Λίγο από τη ζωή να φας εσύ μαλάκα. Α, Πάμε τέτοιο. Ωραία πάμε βουνό, πάμε βουνό. Ναι, όχι, ποιος πάει, αφού η Μοριέντς εδώ είναι. Εδώ είναι. Ναι ρε Πού είστε ρε μαλάκα. μπρο, πού είστε. Είναι ο- Έδωσαν πάλι fight Εγώ ρε, και βλέπω την αμάξι ηλίθεια. να Ναι, θέλω πηγαίνουν κάποιος ρε να μου μπρο. βάλει το job, Ουράδες. Κωστακιώτη, πες μία τα ρούχα ρε μπρο. Έλα δώσε με ένα Κωστακιώτη, έλα δώσε με ένα. Εγώ έλα δώσε με τώρα ένα. τι Πού με είστε ρε λες. μπρο, πού είστε. Βουνό Ντάλτον. Εντάξει. 37 παντελόνι, 2,72 Βουνό σέρτα Ντάλτον εξέστερο είστε. του Σιβάκου. Ναι. Καθυστερημένη, αμάξι μου ναι, έχεις. εγώ που δεν παίζω το ξέρω. Τι? 2,72 σέρτα accessory. Πώς πάνε όλα τα μάξια εδώ, multiplier έχουν. Γάμισε τα. Μαλάκα, πώς πάει το golf ρε. Α, Ποιο golf, ο άλλος έχει Bentley 4x4, δεν είναι λογικό να πηγαίνει έτσι. εδώ πέρα είσαι. Που σου κυνηγάει ένα ροζ γκολ. Και νομίζω πετάμε. Ποιος οδηγάει το Bentley? Ο Αλίτης. Νάτος, Εγώ. μας έφτασε πιο Ο γρήγορα. Αλίτης έχει Ου, φτιάξει. έφυγα εγώ. Γκρι, γκρι το πάνω, όχι και σε μαύρο. ουλέν γκρι. έχεις. Τι Όχι, ρε. νούμερο Κωστακιώτη Το πάνω? πάνω, Εγώ με Mexican πέτσα παίξω, δεν έχω φτιάξει το άλλο. ρε μπρο, το πάνω είναι γκρι. Share το Το overlay. Δεν μου πάει. Δεν μου πάει κάτι να ανοίξει ο cheese από το PC Δεν bro. είναι αυτό το γκρι Κωστακιώτη. το άλλο 111. Το Δεν είναι αυτό σκούρο. το γκρι. Το Ποιο άλλο. ρε, ποιο. Κωστακιώτη λες να ανοίξει ο cheese από το PC, αλλά δεν Ποιο πάει πολύ ρε, καρδιά. ποιο άλλο γκρι. Ρε, ποιος φυσάει που έχει φυσήξει τη μάνα ρε μαλάκα. Μην μιλάτε όλοι μαζί ρε μπρο, δεν καταλαβαίνω.
Αυτό Βουλώστε εγώ. λίγο. Μιλάτε όλοι μαζί, ρε βλάκες. Δεν καταλαβαίνω Κωνσταντιώτης. Τι θες, μπρο, για πες μου, τι θες. Ρε μαγκάκια μου, εδώ στο Dalton θα με κάνετε revive, είναι καλό στο cab. Πού είστε, έλα. Πάρε σε κάπου. Δεν μπρο, το σωστό έχεις, το ένα, χάστα ένα είναι. Όχι Όχι, αυτό, το όχι άσπρο, αυτό. το άσπρο. Αυτό είναι το All-Stars. Αυτό είναι. Και το βεστάκι ποιο είναι, ρε, νούμερο. Ωραία, αλλά έβαλα το άσπρο. Το βεστάκι είναι το Ωραία. 170. Παίζω με Μέξικα 5 εγώ. 2,78 εγώ το έχω. το 2,78 βεστάκι. και 3 έντερ. Ξέρω εγώ. Το ίδιο. Βάλτε μου κάπου στο τζομπ, Καβλακιώτη που είσαι. Φοράς άλλο παντελόνι ID, μέσα και ό,τι ώρα, εντάξει. Δεν πειράζει. Αυτό το παντελόνι φοράω. Καβλακιώτη που είσαι. ID, Άγιε. 9,80. Μη Στέλνω φυσάς, DM, μη φυσάς ρε μαλάκα. Μου λέει μόλις τελειώσουν το Έβγαλα fight για έρχονται. μπούκονε ρε μαλάκα. Μόλις τελειώσουν το fight έρχονται. Ποιος φυσάει, ρε. Ωραία, να φτιάξουμε τότε όλοι μια τα ρούχα τώρα μια Τζούνιορ, μπαμπά. φυσάς έχουμε το μάτι. φτιάξει, μπρο, τρώγεις δεν το μάτι. είμαστε. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, βόλος στο στόμα σου. Σταμάτα να Πώς με άλλα απλές. το μπούτσο. Σταμάτα να με απλές. Το σκούρο το γκρι το ανοιχτό. Το ανοιχτό, το ανοιχτό. Ωραία, κάτσε. Παίξε εγώ τα ρούχα. Ποιος είναι αυτό, ρε. Εδώ. Το lower είναι το κλασικό, το Gucci. Το Gucci Mane, ναι. Ποιος έχει spoiler tank ρε. Είναι αυτά, ρε μαλάκα. Ο άλλος έχει μπλε το πάνω. Ωραίος μαγκά εσύ. Δεν είναι δικός μας. Εσύ ποιος είσαι. Πείτε λίγο το πάνω ρε, πείτε λίγο τα Εσύ ρούχα. ποιος είσαι ρε. Δεν είναι δικός μας, bro. Γαμώ τη μάνα σου. Είναι staff. Με βεστάκι σε τα accessory. Το βεστάκι. Όπα ρε. Staff είναι. Ρε μπρο εσύ ποιος είσαι. Του είχα μια στις μάνας σου, λέει, χάρηκα. Είσαι σειρά. Σωστά φοράω τώρα εγώ. Πείτε λίγο τα ρούχα μια μπαμπαμ τώρα, έλα μπαμπαμ. Λοιπόν, shirt accessory 170. Περίμενε. Ακούς, Μακά. Ναι, ωραία. Ένας μωρί μόνο ένα. Ωραία. Ακούστε ρε. Η μάνα σου ρε. Εσείς τόση ώρα. Πω, πω. Ναι, πάμε. Γάμο τις μάνες σας, μπάσταρδα. Οι άλλοι θα έρθουν, Ρε, τι θα η πέσαμε μισή- η εδώ. μισή φοράτε γκρι και η Λίντερ μισή πάλι σε άσπρο μαλάκα. γαμάνε και ζευγάρι. κλαις Τι κάνετε? μαλάκα. Γκρι δεν είναι το ζιβάγκο. Ρε ρε, μπρο είναι το άσπρο, το άσπρο. Αυτό που Άσπρο έχουμε είναι όλοι. μαλάκα. Α, Το πουτάνα. Το γκρι είναι το Λέγε ρε βένετο. βλάκα. Τζόνι, Ισχύει. συνέχισε να λες τα ρούχα, αγόρι μου. ισχύει. Τζόνι, Γάμο νομίζω το σε έχουν σπίτι κάνει σας ρε τύπο μαλάκες. τραμπούκα, μαλάκα. Σε έχουν κάνει Ποιος τύπο με έδωσε. τραμπούκα. Κάνε με μεντ. Δεν έχουν Γάμο καν το μου μαλάκα, που σε σας γράφω πέταγε στο γάμο. Πολύ έλα. Κάντε Έλα, με μάγκες, μεντ. θα έρθουν παίξουμε, τα τι μπάσταρδα. γίνεται. Ναι, μου Ποιος λέει το ότι κάνει, δεν πει- δεχόμαστε. Του λέει πίπες ρε μαλάκα ο άλλος και ο Τζόνις μασάει. Σε καβλαντάει ρε μαλάκα ο Χάρης. Καβλαντάει ρε μαλάκα ο Χάρης. Είπε σε λέει, εμένα μου λέει είμαστε 10 άτομα. Δεν παίζω με 9 άτομα μου λέει. Πώς Πλάκα είμαστε ρε. κάνεις. 13 είμαστε ρε παιδί. Πάνω από 10 είμαστε, bro. Ποιος με σκότωσε ρε μπρο. Γαμώ τη μάνα του πες του, μπρο. Και πάλι ρε μαλάκα, εμείς την προηγούμενη φορά είχαμε παίξει 8 άτομα και τους βιάζαμε. Πάνω το καβλί μου χθες και... Μαλάκες, έχει limit 12 Ρε μαλάκα PUBG. ποιος γάμο Έχει μάνος είναι PUBG ρε, αυτό. έχει PUBG Γαμώ ρε. το PUBG ρε, πρέπει να παίξουμε λίγα fights αδερφέ. Τι Ναι, PUBG. αυτό. Εσύ που πατάς πρέπει να πεθάνεις IRL ρε. Είναι Ποιος ένα με staff δίνει, ρε ρε. μπρο, ένα staff είναι ρε. Κράσα. Ποιος με δίνει γάμο το μούνι της μάνας του γάμου. Τι κάνεις εσύ ρε, τι κάνεις εσύ. Κάντε με μεντ ρε. Αυτός εδώ κάνει. Αυτός Πού Δικός είσαι μας είναι το νεκρός, BH, δικός μας είναι. Όχι Πού ρε, είσαι ένα νεκρός. staff είναι. Έλα, Τι Κώστα θες, και ρε, εκεί. πας Έλα στα κάνε με εδώ. μεντ ρε μπρο. Για πες, πες. Δεν έχω μέτρε, κάτι Έχει το God μέτρε. mode, πες. Έχει God mode του γάμο μάνος. Άφηνα κούρο μαλάκα. Τζόνι, έλα κάνε με μεντ. Ελάτε κάτω το μέτρο. Ήρθαν μοριέντσε, ήρθαν μοριέντσε. Πού τη ρε. Ρε, Πού ήρθανε. σταματήστε λίγο ρε, σταματήστε λίγο. Ελάτε κάντε μέτρε μαλάκα το τέτοιον. Το κούλι εδώ. Δεν έχω μέτσα κάνω. Ούτε εγώ έχω μέσα, bro. Τι έγραψες λασμούς του. Τι τους γάμο. Το display members δουλεύει. Δουλεύει. Έφυγε ο Γιώργο. Πες να πήγε PUBG. Θα πάνε σε PUBG ρε. Πού το PUBG. Τι PUBG ρε, μπρατζάμπα μπήκα. Έχει όντως PUBG. Πάμε να παίξουμε το PUBG ρε, bro. Klein mine. Ελάτε παίξουμε λίγα χαρτάκι μετά Θα PUBG. παίξω ρε μαλάκα, το PUBG θα τελειώσει 5 ώρα 6. Γιατί όλοι κλαίγονται. Το PUBG αν δεν τσιτάρεις δεν έχει νόημα σε αυτό το σερβερ. Ισχύει. Πάμε το άλλο της Παναγίας ισχύει και αυτό. Fact. Αλήτη μπαίνουμε cheats, bro.
6v6 έτσι παίζουμε μεταξύ μας. Δεν σε παίρνω. Ωραία, μπρο, θα φάμε alt πάλι, θα τελτάρω εγώ, δεν το αντέχω αυτό. Ρε μαλάκα τρώει καβλάντα ο Δεν Τζον. προσφυρώ στο PUBG αν δεν τσιτάρεις δεν αξίζει, bro. Από τότε που πήγες Big Μας δεν παίζει να φασάλ. Μόλις έστειλα στον Τζάβο και μου λέει ότι δεν είμαστε άτομα, θέλει να το γαμίσω την οικογένεια. Ρε μαλάκα σε καβλάντα, να ξύπνα λίγο ρε μπρο. Στείλε ρε μαλάκα. Αφού ο Γιόλο εδώ είναι ρε, bro. Που εδώ ήταν. Έφυγε ο Γιώλο, ρε μαλάκες. Έφυγε. Άστο να ρε, ξέρω ότι θα φάνε πουτσα το... Ξέρω ότι θα φάνε Γι' πουτσα αυτό τώρα και... φοβούνται ρε μαλάκα. Βρίσους ρε, βρίσους τα πάντα τώρα, γιατί με νευρίασαν. Του στείλω του Χάτζ, είστε πουτάνες, γιατί μιλάω με το Χάτζ, του στείλω, είστε πουτάνες να ξέρεις. Πουτάνες είναι. Ήρθαμε σαν σερβερ να παίξουμε, ο άλλος πάει και παίζει με ό,τι ραντομά υπάρχει ρε. Τους έχουμε κάνει να είναι πουτάνες. Δεν ήτανε.